Βήμα FM στους 99,5. Σας θυμίζουμε τον υπέροχο Gatsby που έχουμε σήμερα για 3 από εσάς. Εκδόσεις Παπαδόπουλος, στο 54010 τα μηνύματά σας. Γράφετε Βήμα FM, αφήνετε κενό. Γράφετε τη λέξη βιβλίο, το όνομά σας και αποστολή στο 54010. Η Εύα Βαρβούνη μας λέει ότι είναι υπέροχο το βιβλίο. Συμφωνούμε, γι' αυτό το επιλέξαμε και εμείς για σήμερα. Στο 54010 λοιπόν γράφετε Βήμα FM, αφήνετε κενό. Γράφετε τη λέξη βιβλίο, το όνομά σας και αποστολή στο 54010. Πριν λοιπόν περιηγηθήκαμε στο φεστιβάλ γεύσης στο Μουσείο Μπενάκη, τώρα πάμε λίγο να δούμε πώς ξεκινάνε όλα. Δηλαδή, ξεκινάμε να μαγειρέψουμε. Ο Νίκος Καμπανός είναι σήμερα μαζί μας για να μας βοηθήσει σε αυτήν τη διαδικασία. Αν ξέρουμε να μαγειρεύουμε βέβαια, αυτό είναι προαπαιτούμενο. Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Foodle.mobi. Δεν έχετε ξεκινήσει ακόμη, όμως είναι μια πολύ καλή περίοδος να γραφτείτε στην υπηρεσία, όσοι μας ακούτε τώρα, και μόλις ξεκινήσει θα ενημερωθείτε. Το θέμα μας όμως σήμερα είναι τι ακριβώς είναι το Foodle, Νίκο μου. Ωραία. Καταρχάς, ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Είναι τιμή για μας, μια νεανική ομάδα που τώρα ξεκινάει να κάνει την ιδέα στην πραγματικότητα, να καλείται από εσάς να παρουσιάσει την ιδέα του στον κόσμο. Θέλω να πω ότι κερδίσατε πρόσφατα και σε έναν διαγωνισμό επιχειρηματικότητας. Δεν έχουμε κερδίσει, έχουμε πάρει μέρος, δεν είχαμε βγει στην τριάδα, αλλά είχαμε πάρει πολύ καλές κριτικές και έχουμε πάρει μέρος και σε άλλους που γίνονται αυτή τη στιγμή και πηγαίνουμε αρκετά καλά. Ωραία. Λοιπόν, για πες μου λίγο, τι ακριβώς είναι το Foodle? Ωραία, τι είναι το Foodle? Είναι μια λύση σε ένα πρόβλημα που όλοι πιστεύω έχουμε συναντήσει. Δηλαδή να κοιτάμε το ψυγείο μας έχοντας κάποια υλικά μέσα χωρίς να καταφέρουμε να τα συνδυάσουμε και με αποτέλεσμα είτε να τρώμε πάλι τόστ είτε να παραγγέλνουμε απ' έξω. Η λύση που προσφέρουμε εμείς είναι μια πλατφόρμα, το Foodle, στο οποίο μπορείς να βάλεις μέσα τα διαθέσιμα υλικά που έχεις και να σου δώσει πίσω συνταγές τις οποίες μπορείς να τις υλοποιήσεις μόνο με αυτά τα συστατικά. Οπότε, αν έχουμε 5 προϊόντα μέσα στο ψυγείο, η δική σας πλατφόρμα μας δείχνει συνταγές που γίνονται μόνο με αυτά τα 5 προϊόντα ή με 6 προϊόντα και σας λέει τι άλλο χρειάζεστε? Θα παρέχετε δηλαδή και αυτή την υπηρεσία? Θα παρέχετε και αυτή η υπηρεσία, αλλά το βασικός κορμός της υπηρεσίας θα είναι να δείξει τι μπορείς να φτιάξεις με αυτά. Με αυτά που έχεις μόνο. Με αυτά που έχεις μόνο. Γιατί όλοι έχουμε βρεθεί στην περίπτωση που είχαμε 4-5 πράγματα και πρέπει να φτιάξουμε κάτι για να φάμε. Και το κοιτάζαμε απλά και δεν καταφέραμε να κάνουμε κάτι. Πόσες συνταγές θα έχετε μέσα στο Foodle? Αυτό το κομμάτι είναι ένα ωραίο κομμάτι. Στην αρχή είχαμε πει να πάρουμε έτοιμες συνταγές που να κάνουμε κάποια συνεργασία με γνωστούς σεφ. Είχαμε κάποιους γνωστούς. Αλλά μετά είπαμε να βάλουμε και τους νέους σεφ, επειδή είμαστε νέοι κι εμείς, να βάλουμε τους νέους σεφ στο παιχνίδι, του να βάλουν τη δουλειά τους και να βάλουν καινούργιες συνταγές μέσα. Οπότε το πώς συνταγές θα έχουμε είναι άγνωστο. Ξεκινάμε από το 0 και θα φτάσουμε σε έναν μεγάλο αριθμό, γιατί απευθυνόμαστε σε κοντά 2.000 νέους σεφ που θέλουν να δείξουν τη δουλειά τους και τις συνταγές τους. Οπότε εκτός από τους ανθρώπους που είναι απεγνωσμένοι μπροστά από το ψυγείο τους, επειδή δεν γνωρίζουν τι μπορούν να φτιάξουν με όλα αυτά, απευθύνεστε και σε σεφ που θέλουν να δείξουν τη δουλειά τους και φυσικά και τη δημιουργικότητά τους με πολύ λίγα έως και περισσότερα υλικά. Ερώτηση τώρα πολύ, επειδή δεν γνωρίζω ακριβώς την υπηρεσία, δεν είναι ακόμη στον αέρα. Υπάρχει περίπτωση να λέει κάποιος ότι έχω αυτά τα 5 υλικά και εκείνη την ώρα αυτό το αίτημα να πηγαίνει στους σεφ οι οποίοι να καλούνται εκείνη την ώρα να δημιουργήσουν μία συνταγή ή όχι? Όχι. Θα είναι καταχωρημένες ήδη στο σύστημά μας συνταγές, οπότε απλά θα γίνει μια αναζήτηση, ήδη υπάρχουν συνταγές που υπάρχουν στη βάση μας. Κατάλαβα. Πότε περίπου αναμένετε ότι θα είστε στον αέρα, προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε κι εμείς, να κάνουμε χρήση της υπηρεσίας? Στόχος μας είναι μέσα με τέλη Αυγούστου να μπορέσουμε να βγάλουμε την πλατφόρμα στον αέρα. Γίνεται κομμωδουλειά τώρα στο πραγματικό κομμάτι. Είναι μια ομάδα προγραμματιστές που δουλεύουμε και
Περιμένουμε να κάνουμε και κάποιες παρουσιάσεις σε κάποια ΙΕΚ, για ΙΕΚ μαγειρικής, ώστε να προσεγγίσουμε τους νέους σεφ για να μπουν στο κομμάτι της συμμετοχής τους στο Foodle. Και να τους προσελκύσετε στην νέα αυτή υπηρεσία. Πολύ ωραία. Ένας νέος τρόπος να επικοινωνούν οι σεφ με όλους όσοι πεινάνε δημιουργείται. Foodle.mobi λέγεται. Για μπείτε από τώρα. Να υποθέσω ότι θα κάνετε και εφαρμογή για τα κινητά. Ναι, θα υπάρξει εφαρμογή για τα κινητά, σίγουρα. Πολύ ωραία. Και για Android και για iPhone. Πολύ ωραία. Νίκο μου, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Ελπίζουμε να πάτε εξαιρετικά καλά και να είστε μέσα στα χρονοδιαγράμματά σας. Ξέρουμε ότι είναι ένα προβληματάκι αυτό για τους developers στην Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Νίκο μου. Ευχαριστούμε πολύ και εμείς. Καλό απόγευμα, τέλος Αυγούστου. Περιμένουμε το foodle.mobi στον αέρα. Πάμε σε διαφημίσεις, επιστρέφουμε. Βήμα FM 99,5. Άνοιξε το βήμα σου.